Καλώς ήρθατε στο τρίτο επεισόδιο του «Ιδέες εν κινήσει», του podcast από το Ινστιτούτο Νίκος Πουλατζάς. Σήμερα η Φωτεινή Τσαλίκογλου μας μιλάει για τον Νίκο Μουζέλη και το βιβλίο του «Εσωτερικό ταξίδι μετεμποδίων». Εσωτερικό ταξίδι μετεμποδίων. Κυκλοφόρησε πριν 1,5 περίπου χρόνο από τις εκδόσεις Καστανιώτη. Συγγραφέας ο Νίκος Μουζέλης. Διαβάζω. Η πρώτη εμπειρία της κατάθλιψης ήρθε στα 15 μου. Ξαφνικά, χωρίς λόγο, έχασα κάθε ενδιαφέρον για ζωή. Απόλυτη νέκρα. Όλα μου ήταν αδιάφορα. Φίλοι, διασκέδαση, διακοπές του Πάσχα που έρχονταν. Θυμάμαι μια εκδρομή με φίλους στην Ηπάτη. Η επικοινωνία αδύνατη. Μιλούσα μηχανικά ίσα-ίσα για να κρύψω το κενό μέσα μου. Μια κοπέλα που μου άρεσε μου πρόσφερε ένα λουλούδι. Το πήρα με ένα ξύλινο χαμόγελο. Ένα εσωτερικό τείχος εμπόδιζε κάθε άνοιγμα προς τον άλλον. Ένα τείχος από βαμβάκι. Γιατί ο πόνος δεν ήταν σουβλερός, έντονος, δεν ήταν κεντρωμένος, ήταν διάχυτος, μουντός, αποπνικτικός. Ήταν σαν να ήμουν μέσα σε μια λαστιχένια φυλακή, χωρίς ρογμές, χωρίς παράθυρα, χωρίς πιθανότητα απόδρασης. Η πρώτη κατάθλιψη έφυγε όπως ήρθε, ξαφνικά. Ένα βράδυ, εκεί που περπατούσα άσκοπα, αισθάνθηκα το τείχος της φυλακής να διαλύεται. Νόμιζα πως το πρόβλημα λύθηκε. Έκανα μεγαλεπίβολα σχέδια για το μέλλον, ήταν όμως σχέδια χωρίς τον ξενοδόχο. Ή μάλλον ήταν σχέδια χωρίς τον συνταξιδιώτη μου. Η κατάθλιψη έγινε μέρος της ζωής μου. Μερικές φορές με επισκέπτονταν όταν πίεζα τον εαυτό μου να κάνει πράγματα που δεν ήθελα να κάνω. Άλλες φορές η επίσκεψη ήταν ουρανοκατέβατη, χωρίς προφανή λόγο. Με το χρόνο οι βουτιές στην κόλαση ήταν πιο έντονες και διαρκούσαν περισσότερο. Ευτυχώς δεν ήταν πολύ συχνές. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Όταν το χειρόγραφο αυτού του βιβλίου εστάλει στον εκδότη, στο Θανάση Καστανιώτη, μέσα σε λίγες μόνο μέρες, έγινε κάτι δηλαδή που δεν συμβαίνει συνήθως. Μέσα σε λίγες μόνο μέρες είχαμε στα χέρια μας την πρώτη σελιδοποίηση. Ένα χρόνο ρεκόρ δηλαδή. Γιατί? Το διαβάζεις. Από την πρώτη αράδα σε κατακλείζει η δύναμή του, η ανυπόκριτη αληθινότητά του. Θέλεις να υπάρχει αυτό το κείμενο, θέλεις να υπάρχει αυτό το βιβλίο, να διαβαστεί, να κυκλοφορήσει ανάμεσά μας, να σημάνει πράγματα στους αναγνώστες του. Ποιος εκθέτει με τόση τόλμη και παρησία τον μύχιο εαυτό του? Ποιος είναι αυτός που εκτίθεται έτσι? Ποιος είναι αυτός που μιλάει για τη θλίψη του, για την ευαλωτότητά του με τόση μεγάλη ανυπόκριτη αληθινότητα? Είναι ο Νίκος ο Μουζέλης και είναι ένας από τους σημαντικότερους σύγχρονους Έλληνες κοινωνιολόγους με διεθνή ακτινοβολία και μακρά ακαδημαϊκή πορεία στο London School of Economics. Το έργο του σημάδεψε καθοριστικά τη μεταπολιτευτική σκέψη της χώρας μας. Κινείται ανάμεσα στη μακροκοινωνιολογική ανάλυση και στη βαθιά κατανόηση των κοινωνικών μετασχηματισμών, με ιδιαίτερη έμφαση στην έννοια της νεωτερικότητας και της κοινωνικής ανάπτυξης. Ένας στοχαστής που δεν εγκλωβίστηκε σε σχολές, αλλά αναζήτησε μια σύνθεση ανάμεσα στη θεωρία και τη ζωντανή εμπειρία της κοινωνίας. Εδώ όμως, με αυτό το βιβλίο, κάνει ένα βήμα παραπέρα, ένα βήμα πιο μπροστά. Η θεωρία μένει πίσω. Ο πανεπιστημιακός που συνήθως ενσαρκώνει τον έλεγχο, τη γνώση, την υφαλιότητα, επιτρέπει εδώ στον εαυτό του, κάνει ένα γενναίο, ένα θαραλέο άνοιγμα θα πω, και επιτρέπει στον εαυτό του να είναι όχι κυρίαρχος, να είναι εύθραυστος. Σκεφτείτε πόσο αυτή η έννοια της ευθραυστότητας δεν συνάδει με αυτό που έχουμε συνηθίσει στο μυαλό μας να έχουμε όταν ακούμε ένα σημαντικός
διανοούμενος, ένας στοχαστής που σημάδεψε με το έργο του την εποχή μας. Πώς συνδέονται αυτά τα δύο, άραγε συνδέονται και τι σημαίνουν. Τι σημαίνουν για την εποχή μας, τι σημαίνουν για τον ίδιο, τι σημαίνουν για μας που διαβάζουμε αυτό το βιβλίο. Ένας άνθρωπος που αποσύρεται από την ασφάλεια της ανάλυσης και εισέρχεται σε ένα χώρο ευαλωτότητας. Δεν μας λέει απλώς τι είναι η κατάθλιψη, όπως θα μπορούσε να το πει από τη σκοπιά ενός σημαντικού κοινωνιολόγου. Η κατάθλιψη μπορεί να ειδωθεί και από τη μεριά της κοινωνιολογίας σαν κοινωνικό φαινόμενο και προφανώς από τη μεριά της ψυχολογίας, του ψυχισμού. Ο Νίκος ο Μουζέλης μας μιλάει για την κατάθλιψη μέσα από το μέσα του, μέσα από το είναι του. Υπάρχει κάτι σχεδόν, θα πω εδώ, κάτι σχεδόν πολιτικό σε αυτή την πράξη, σε αυτή τη ρογμή στο ακαδημαϊκό του προφίλ. Οι καιροί, θα συμφωνήσουμε φαντάζομαι όλοι σε αυτό, οι καιροί δεν αγαπούν ρογμές και ευαλωτότητες. Σε αυτό που συνηθίζουμε να λέμε στην αρκισιστική εποχή μας, στην εποχή του φαίνεστε και της εικόνας, σε πείσμα των καιρών, ο Νίκος Μουζέλης αψηφά αυτό το προστατευτικό περιτύλιγμα που διαβίου συνοδεύει όλους τους επώνυμους διανοούμενους. Με μια σπάνια, πραγματικά θα πω δυσέβρετη στις μέρες μας αληθινότητα, εκθέτει τις ρογμές του ψυχισμού του. Ο διανοούμενος δηλαδή που έχει εμπνεύσει πλήθος φοιτητών και αναγνωστών με τα βιβλία και τη δημόσια παρουσία του, δεν φαίνεται να μεριμνά για μια τακτοποιημένη εικόνα της ιστεροφημίας του. Μας χαρίζει ένα πραγματικά γενναίο, μελαγχολικό βιβλίο. Ο σύγχρονος λόγος, ο πολιτισμός μας σήμερα δεν αγαπά την κατάθλιψη, παρότι κάνει ό,τι μπορεί για να την ευνοήσει, για να την πολλαπλασιάσει, την αντιλαμβάνεται διαρκώς σαν έλλειμμα, ποτέ σαν μια κατάσταση ψυχής, ποτέ σαν ένα λόγο άξιο να ακουστεί. Ο Μουζέλης, φέρνοντας το σπουδαίο επιστημονικό του έργο, Νίκος Μουζέλης, και είναι σημαντικό αυτό να το πούμε, δεν το δημιούργησε παρά την ψυχική του οδύνη. Το δημιούργησε, το ανάπτυξε, μας το προσέφερε μαζί με την ψυχική οδύνη, γιατί όπως μας λέει σε αυτό το βιβλίο, είναι κάτι που τον συνόδευε με διαλύματα, με πίσω μπρος, από τα 15 του χρόνια. Είναι δηλαδή σαν να ήταν πάντα μαζί του, σύντροφός του η κατάθλιψη. Η κατάθλιψη λοιπόν που δεν τον εμπόδισε καθόλου να παράξει το έργο που παρήγαγε. Σκεφτείτε λοιπόν πόσο, θα έλεγα, πόσο καλό, πόσο ελπιδοφόρο είναι αυτό. Ένα βιβλίο σκοτεινό μπορεί να είναι ελπιδοφόρο, θα πω ναι, μπορεί να είναι ελπιδοφόρο. Γιατί μεταξύ όλων των άλλων προσφέρει ένα σπουδαίο δώρο στα εκατομμύρια των ανθρώπων που ζουν σήμερα με κατάθλιψη και υπολογίζεται ότι δεν είναι λιγότερο από 300 εκατομμύρια άνθρωποι. Όταν είδα το νούμερο, σε ανατριχιάζει το νούμερο, 300 εκατομμύρια άνθρωποι στην Ιφίλιο υποφέρουν αυτή τη στιγμή που μιλάμε από κατάθλιψη σε όλα τα μήκη και πλάτη της γης. Στο νου μου έρχεται ο Χείρον, ο Κένταυρος. Είναι ο πληγωμένος, ο πιο σπουδαίος, ένας από τους πιο σπουδαίους θεραπευτές της αρχαιότητας. Σπουδαίος θεραπευτής παρά την πληγή του. Σπουδαίος θεραπευτής ίσως εξαιτίας της πληγής του. Σε ένα κόσμο που καταραίει, όπου τίποτα δεν είναι τόσο ισχυρό ή τόσο ανόητο ή τόσο αδιανόητο ώστε να μην μπορεί να συμβεί, σε ένα κόσμο όπου οι διανοούμενοι, οι πολιτικοί, η ελίτ της σκέψης περιφρουρούν σαν ιερό Ευαγγέλιο την εικόνα τους και πάνε πέρα μακριά, στείνονται σε κάτι σαν βάθρο που έχουν την αίσθηση ότι τους προστατεύει από οποιαδήποτε ρογμή. Το βάθρο στο οποίο στείνονται θεωρούν ότι είναι μια προστασία που θα τους περιφρουρεί διαβίου απέναντι σε οποιαδήποτε ρογμή. Ο Μουζέλης εκθέτει την ευαλωτότητά του
όχι ως αδυναμία, αλλά ως συστατικό της ανθρώπινης και στοχαστικής του ταυτότητας, σαν ένα κομμάτι της ταυτότητάς του. Και έτσι το βιβλίο αυτό γίνεται κάτι πολύ περισσότερο από μια αυτοβιογραφία. Θα πω ότι γίνεται ένα ράπισμα ήσυχο, βαθύ, απέναντι στο ψεύδος της αυτάρισκης διανοητικής αυθεντίας. Σε μια λοιπόν εποχή που επιμένει να επιδεικνύει βεβαιότητες, ο Μουζέλης μας υπενθυμίζει ήσυχα, σχεδόν ψιθυριστά, ότι η αλήθεια αρχίζει εκεί όπου κάποιος τολμά να φανεί τρωτός. Οι άνθρωποι δεν ψεύδονται στον πόνο. Είναι μια εξαιρετική φράση, ένας εξαιρετικός στίχος της Έμιλι Ντίκινσον. Οι άνθρωποι δεν ψεύδονται στον πόνο, ούτε προσποιούνται στον σπασμό. Ο Νίκος Μουζέλης επιτρέπει, ίσως αυτό είναι το μεγαλύτερο δώρο αυτού του βιβλίου, ότι ο Νίκος ο Μουζέλης επιτρέπει να ξανασκεφτούμε τον άνθρωπο ως ύπαρξη που ραγίζει, πενθεί, αμφιβάλλει, και ακριβώς γι' αυτό μπορεί ακόμα να είναι και να λέγεται άνθρωπος. Να μπορεί ακόμα να ονειρεύεται και να ποθεί. Θα λέγε κανείς ότι αυτό το βιβλίο βρίσκεται στον αντίποδο της αναζήτησης της ευτυχίας. Έχουμε στην αίσθηση ότι η ευτυχία, έτσι όπως νοείται σήμερα, και με τη μανία με την οποία την αναζητούμε, τον ψυχαναγκασμό με την οποία επιδιώκουμε να είμαστε ευτυχείς, η ευτυχία σαν πρόταγμα, σαν επιταγή, σαν καθήκον, η ευτυχολογία που ακούμε να προβάλλει στα μάτια μας, είναι σαν ένα ετοιμοπαράδοτο ρούχο παντός καιρού που και καλά μας προστατεύει από τα πάντα και κάπου εμποδίζει αυτή την εσωτερική επικοινωνία με το μέσα του μέσα μας. Το τίμημα που έχουμε να καταβάλουμε για την ευτυχολογία είναι βαρύ. Θα μιλήσω για τη χαμένη τιμή της μελαγχολίας. Γιατί ναι, χάνουμε κάτι από την ακτινοβολία αυτής της αρχαίγονης, όπως το έχει πει ο Σέλινγκ, το έχει πει τόσο ωραία. Ονομάζει τη μελαγχολία μια αρχαίγονη σκοτεινή ύλη. Έτσι ονομάζει τη θλίψη. Μια αρχαίγονη σκοτεινή ύλη που όμως είναι αναπόσπαστο κομμάτι κάθε σκέψης και κάθε δημιουργίας. Αφού θα μπορούσαμε να πούμε ότι πλαστήκαμε θλιμμένοι και ότι η ανθρώπινη ύπαρξη σημαίνει εμπειρία αυτής της μελαγχολίας και μια ζωτική ικανότητα να την ξεπερνάμε. Και από αυτό το ξεπέρασμα της μελαγχολίας γεννιόνται σπουδαία έργα, σπουδαίες μουσικές, σπουδαία καλλιτεχνήματα, σπουδαία δημιουργικά έργα. Η λύπη, η θλίψη, αυτό που λείπει έχει και ένα τρόπο να ενεργοποιεί, να κινητοποιεί τη δημιουργία. Και ένα μικρό παράδειγμα, ένα μικρό μεγάλο παράδειγμα, είναι η δημιουργία αυτού του μικρού μεγάλου βιβλίου, του Νίκου του Μουζέλη. Υπάρχει μια φράση που λέει ο Φόκνερ, ανάμεσα λέει στη θλίψη και στο τίποτα, θα διάλεγα τη θλίψη. Η εποχή μας κάνει μια άλλη επιλογή. Ο Μουζέλης, κάνοντας την επιλογή αυτή, μας αφήνει ανοιχτό το δρόμο να μπορούμε να ονειρευτούμε ότι μέσα σε αυτό που λείπει, μέσα σε αυτό που ονειρευόμαστε και δεν έχουμε, μπορούμε να υπάρξουμε, να δημιουργήσουμε, να ονειρευτούμε. Και θέλω πραγματικά να πιστεύω ότι ο Νίκος ο Μουζέλης θα είναι καλά, θα είναι γερός, θα είναι δυνατός και αυτό που λείπει δεν θα τον εμποδίζει να λειτουργεί σαν μια στήρευτη πηγή έμπνευσης και δημιουργίας και εμείς να τον ευγνωμονούμε πραγματικά για αυτό το μικρό βιβλίο, το μικρό μεγάλο βιβλίο που μας χάρισε.
Είναι λοιπόν το βιβλίο αυτό μια σχεδόν μαγική, θα πω, ρογμή στο μηχανιστικό κόσμο που μας περιβάλλει. Πείτε μου, αν θα μπορούσε ποτέ να αναπαραχθεί αυτό το βιβλίο από την τεχνητή νοημοσύνη. Προσωπικά θέλω να πιστεύω, και αυτή η σκέψη μου κάνει κάτι πάρα πολύ καλό, ότι αυτό δεν θα μπορούσε ποτέ να γίνει. Ότι το βιβλίο αυτό αντιστέκεται. Κανένα AI δεν θα μπορέσει ποτέ να αναπαράξει το συγκινητικό βίωμα που κατακλείζει αυτό το βιβλίο. Νίκο Μουζέλη, σε ευχαριστούμε.